Τέτοιο με το πληρωμές διαιτητής. Στα επίσημα τα αναλαμβάνει η Ομοσπονδία. Πώς θα παίρνει, ένα κοσάρικο. Από εκεί δεν πρέπει να παίρνει. Τώρα στα επίσημα αυτά τα πληρώνει η Ομοσπονδία. Η ΕΕΠΣ αυτή που είχε αναλάβει την καλά. Τη διοργάνωση. Η Ομοσπονδία μας πληρώνει ο πρόεδρος κάτι, δίνει συμμετοχή. Όχι, δεν δίνει. Δεν ξέρω τι δίνει ο πρόεδρος. Γενικά πρέπει να δίνει για την ομάδα την αναγέννηση μοσχάρι. Σαν εγγραφή, σαν δεν ξέρω εγώ. Ναι. Ναι, ο Χρήστος τα ξέρει. Τα μισά λεφτά και όλα τα κατάλληλα και αν τις θες με την Ξέρω για πώς να παίρνει αγγλιατέ και το δεν μπορεί. Όχι. Πιο λίγα ή περισσότερα. Πολύ λιγότερα. Σιγά μην παίρνει. Μπράβο, Ζήκο! Έλα ρε να φύγουμε από την άμυνα, άντε! 10 άτομα τους θερμόξανε 3. Πίεσε κι άλλοι! Όταν βλέπεις σωστά σε οποιοδήποτε επίπεδο είναι χειρότερα. Κοντάρε, κοντάρε! Κάθε λάθος είναι δεν σου συγχωρεί τίποτα. Ό,τι πιάσω σε ό,τι πιάσω. Δεν συγχωρεί τίποτα. Στο πανεπιστήμιο δεν ζητάς δεν πάρω 9, πάρω 7, περάσω. Πάρω το πίσω. Δεν πρέπει να απαγορεύεται λάθος. Το λάθος καθυστέρησε σου ξεφύγει κάτι. Να ξεχάσεις να μην στείλεις κάτι σημαίνει. Βάλτε το πόδι λίγο, ρε. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο Κοσμά! Μπράβο! Πάλι, έλα, πάλι, πάλι, πάλι! Πάλι! Μπράβο Πέτρο! Μπράβο, Πέτρο! Μπράβο, Πέτρο! Γιώργο, φύγε στην άκρη, ρε! Μακριά, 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 μπράβο! Πέφτες, πέφτες! Βλέπετε, βλέπετε! Πώς πάνε ρε παιδί μου, πάνε να πάρουν την μπάλα με το γόνατο. Δεν έκανε τίποτα, ρε! Πέτρο! Μέσα σε μεγάλη περιοχή. Μέσα, μέσα, όσο πάει μέσα, να πάλι δεν Όχι, ρε. Αυτά έχουμε πει βρε! Πέτρο, ρε, Πέτρο. Ο Βασίλης του φωνάζει, ο Βασίλης. Ο Βασίλης του πεταγάνει πάσα. Τίποτα λέει. Αυτό έχει πόδι, να κατηστείλει μέσα. Στα πόδια να μην κατάρει. Ρε Πέτρο, κάνε αυτό που έχουμε πει. Ρίχτε ρε μέσα, άστον να τον ακούσουμε με τον άλλον. Μέσα, μέσα, στο σημείο το πέναλτι χτύπα το. Το πει πάλι πάσα τώρα, θα τρελάνει να πει. Εδώ χτύπα στην μπάλα μέσα. Αφού έχει πόδι, αυτός τι φτάνει. Εκεί, ωραία. Α, μπράβο! Έλα. Αυτό είναι, μπράβο ρε Πέτρο! Μπράβο, έτσι. Μαλακή. 30 χρόνια μπάλα παίζουμε, δεν ξέρω. Αυτό πατήρε τι πασούλες.
Αυτό έχει το πόδι να μπουν. Έλα, την έχασε, έφυγε. Όχι ρε. Ο άλλος σήκωσε πόδι. Α, για μας. Έλα Πέτρο, έλα Πέτρο. Το ίδιο. Το ίδιο. Απευθείας. Μπράβο, ρε. Όχι έτσι ρε Πέτρο, πιο ψηλά. Καλό ήταν, καλό ήταν. Μπράβο Κοσμά. Ωραίος. Πήγατε. Πίεσε, πίεσε. Πέτρο, ψηλά. Μέσα, κάνε σετά. Πέρασε, ωραία. Μπράβο Βαγγέλη, έλα. Δεν περνάς Βαγγέλη, 10 άτομα εκεί. Αλλάξε το. Ωραίο. Τι, Offside. offside. Έλα ρε Τζιμαρκό. Έλα, ωραία. Προλάβε. Δώστε από εκεί ρε, είναι μόνος του ρε. Είχε παίχτη μπροστά, μπορεί να μην τον έβλεπε. Δε. Φύγε μπροστά! Γαμώ! Σάιτησε. Πήγε, κέντρο, μέσα. Μέσα πήγαινε. Δεύτερο δοκάρι ένας. Δεύτερο. Έπρεπε να δώσει πάσα. Όλα ήταν δύο δίπλα. Ήταν δίπλα του δύο τώρα. Αλλά πάει και τι να κάνω τώρα. Είναι ένα τονιστής καλός. Το έχει, ναι, το έχει. Βέβαια κάνει και τη διαφορά. Βασικά είναι η ομάδα, αλλά λέμε τώρα. Στην προκειμένη περίπτωση Δόξα είναι δόξα. ήταν δύο διπλά του. Στην προηγούμενη εντάξει ήταν μόνο. Εντάξει.
αυτός. Μακροβούτη. Την απόχη. Έλα, σούτα ρε. Έλα. Τώρα τρεχάτε ποδαράκια μου. Τώρα τρεχάτε ποδαράκια μου. Παίξτε το offside. Μπράβο ρε Πέτρο. Φύγε αγόρι. Κόφτωνα. Η μπάλα πάνω. Ναι. Πάτο. Ένα. Παιδιά, πλάκα στην πλάκα, εκεί πέρα που πήγαμε να το φάμε, εκεί που πήγαμε να το φάμε. Να τους παγαλάζουμε. Το δεύτερο γκολ περίμενα. Ναι, ναι. Έλα, Αντώνη, μπες! Έβγαλε το Τζίμι. Ήβο, βγάλει την μπλούζα απ' έξω, βρε. Βγάλε τη φανέλα, ρε. Μάχατε με το γόνατο για αυτό. Μπράβο, Ήβο. Βγάλε τη φανέλα, Ήβο. Βγάλ' την τώρα, πέρασε. Για να μπουν στον αγωνιστικό χώρο. Άλλαξε το, βρε, σημαίνει πήγαινε την απέναντι μπάλα. Δεν τους τα έχει εξηγήσει. Φωνάζει. Δεξιά πώς, όταν είναι με την πλάτη ή όταν είναι με τη μούρη. Τους έφαγε σιγουριά τώρα. Τρέχα! Θέατρο του είπε. Έλα, 11-8-8. Όπα, πίσω, πίσω! Ήβο, βγάλε τη φανέλα. Έλα. Έλα, για γυρίστε. Έλα, με δείτε. Δεν μπορούνε, μωρέ, εντάξει, τους έχουμε. Δεν μπορούν. Εκδεύονται μόνοι τους γιατί. Ήβο, πέρασε, βγάλει τη φανέλα έξω, βρε. Ήβο, βγάλε τη φανέλα σου μένει, έλα. Βγάλει την έξω. Έλα, μην φοβάσαι. Μη φοβάσαι, άντε. Τι μωρέ, ναι. Για την αλλαγή είναι αυτό. Α, μπράβο, έτσι. Έχει σηκώσει, να έχει σηκώσει. Offside είναι. Έχει σηκώσει. Στην περιοχή έξω. Έλα, έλα, offside είναι, άντε. Μπράβο. Έλα, Ήβο. Μπράβο, ρε, Ήβο. Μπράβο. Μπράβο, παλιά. Πίεσε, πίεσε. Το κόψε, μπράβο.
Μπράβο ρε παιδιά. Μπράβο ρε παιδιά όλοι, μπράβο. Όλη η ομάδα λύγει. Πέτρος πάει. Μόνο σου φτάνει. Ναι. Εντάξει τώρα. Πήγε η Πέτρα από εκεί, πήγαινε πίσω. Ναι, ναι. Εντάξει, με το δίκαιο του, καλά έκανε. Βλέπω τον Πέτρο προηγουμένως έρχεται πάνω στην κερκίδα πριν ξεκινήσει. Του λέω τι έγινε, έκοψα την αποστολή, μου λέει τρελός είσαι. Θα κάνει τέτοια λάθη. Φύγε Βαγγέλη, φύγε! Γιώργο έξω! Έλα! Έρχεται! Έρχεται! Μπράβο Πέτρο, μπράβο! Ωραίος είναι. Από κόντρα πήγε και σφήνος, παιδιά, είναι ένα σύρμα κάτω από το σύρμα. Καλά λες, σειρματάκι και σειρματόπλεγμα νίκησε. Ναι, είναι το σύρμα το κάτω με το σειρματόπλεγμα και κόλλησε εκεί. Μία στο εκατομμύριο. Α, μπράβο, ένα τέτοιο βαράν στο τέρμα, Πέτρο. Φύγαμε! Αχ, πάλι το ίδιο. Άντε να Βαγγέλη, πάρτε! Πάρε μπάλα! Αυτό είναι, πάμε! Κόφτε, κόφτε! Αυτό, μπράβο! Πού πας 20 κιλά να τα βάζεις με τα 50. Πού πάει 20 κιλά να τα βάλει με τα 50. Μπράβο ρε Δημήτρη! Σουτ! Σουτ! Όχι ρε! Ρε σουτ ρε, μου φοβάσαι τα σουτ ρε! Πέτρο, καλό, μπράβο. Μπράβο, μπράβο! Ανέβα Μιχάλη, ανέβα! Ανεβείτε γρήγορα, παιδιά, ανεβείτε! 2-1, όχι. Δεν είναι δυνατό! Δεν είναι δυνατό! Μπράβο! Μπράβο Κώστα! Μπράβο ρε Κωστάκη! Δεν την τσουνάνε την μπάλα. Για PlayStation είναι όλοι. Ανεβείτε, μπορεί, ανέβασέ! Η ώρα έχουν ξυπνήσει πιο καλά. Ό,τι περάσει 11 η ομάδα μας πετάει. Μετά τις 11. Μην το φωνάζετε και τα ακούσουν σε Σαλαμί να μας βάλουν 8 η ώρα το πρωί. 8 κοιμούνται. Δεν μας πάνε τα πρωί. Αλλά είναι παιδιά ακόμα, φωνάζουν οι άλλοι χέρι και οι δικοί μας προσπαθούν να δικαιολογηθούν για κάτι που δεν σφύριξε. Έλα ρε Βάγκο, δώστε απέναντι, μπράβο! Φύγατε! Φύγατε αγρίμια! Ωραίο Βαγγέλη, μπράβο! Δεύτερο δοκάρι ένας! Όχι τόση πασίτσα μέσα στην μικρή περιοχή. Έλα λοιπόν! Σου!
Πολύ ωραίο. Τορμάτε του. Το βλέπουν στον ύπνο τους, τα όνειρά τους. Όχι και τον μάτι. Πάρω στην μπάλα. Το σφύριξε ο υπόπτης, το έδωσε ο υπόπτης. Μιλήστε τι μέχρι Σαφυρίου. Μιλήστε τι μέχρι Σαφυρίου. Κουστένιδη κεφαλιά. Πας εκεί. Ωραία, που κρύφτηκε ο ήλιος. Καίει όμως. Γάμισε τα είναι. Το καλοκαίρι. Έχει και κολοϊγρασία σήμερα, γι' αυτό πρέπει να καίει. Ας το δούμε πρώτα ρε παιδιά, ας το δούμε πρώτα, μην βιαζόμαστε. Τέτοιες μαλακίες έχω ακούσει εγώ χρόνια. Έχω δειχτεί πάντως όταν έχεις χειμώνας Δεν είναι, ξέρεις, είναι ζεστό τίποτα καλοκαίρι. φέτος. Σημαίνει να έχεις καύσωνα καμιά εβδομάδα, συνεχόμενα. Εκεί είναι μεγάλο θέμα. Πώς προφόρησε πότε ήταν. Τελειώνει τώρα αρκεί, να μην και 20. Και τέταρτο. Τι ωραία. Τελειώνει. Αν δεν τύχος ρε παιδιά. Εντάξει, τελειώσει. Πρέπει να... Παρά 10 δεν ξεκίνησε. Να έχει κανένα 6 λεπτό, 7 λεπτό. Δεν πάω να δω ρε γαμώτε και στην κάμερα τι γίνεται, πόση ώρα γράφω. Τόσο πολύ. Άρε Αντώνη. Για βάλτε ένα κόλλο να σου βουρέψουμε την ιστορία. Ναι. Έλα βαρούμε, βαρούμε. Έλα για φτιαχτείτε. Ο Καρτανάτσιο πίσω όλοι. Ξέρω και εγώ τι. Έπιασε αέρα ο άνθρωπος. Έπρεπε να πιάσει την μπάλα. Τώρα ήταν μαλακία. Πάνω του, πάνω του, ένα. Δεν την μπάλα μέσα να φύγει από εκεί. Όχι πίσω. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Δεν κάνετε προπόνηση ρε, μέσα ρε μπάλα ρε. Πήγε να στη φάση ρε Γιώργο. Φύγε, φύγε. Γύρω, γύρω. Μπράβο ρε Γιώργη. Έξι είναι ρε παιδί μου. Πέτρο, σαν το προηγούμενο ένα. Έχει και κάρτα βέβαια. Από πίσω. Πέτρο! Μέσα, μέσα πες του. Όχι πάσα. Ναι, τι. Το τείχος. Μέσα πες το παιδί. Πέτρο μέσα, τέρμα. Πέτρο απευθείας. Είδατε ρε. Έλα, έλα ρε Τσετσόνι. Σταμάτα ρε. Ανεβείτε ρε όλοι πάνω ρε.
Όπα! Σε ποια σχολή χωρεί τον μπας? Μπράβο ρε Ιβο Βράχος. Μπορεί να ήταν διπλή κόντρα, δεν ξέρεις. Ναι, άμα δεν μας βγάλουν την ψυχή δεν μπορούνε. Μόνο με το εθνικό ηρεμήσαμε. 4-0 τελείωσε το παιχνίδι, εντάξει, πάμε σπίτι. Ωραία μεγάλη τι έκανε. Δώσε. Δώσε! Έλα. Τι προσπάθεις να κάνεις εκεί? Κάτω η μπάλα. Ωραίο. Έλα Ιβο! Το κεφάλι βρε. Πρέπει να κάνει κεφαλιά. Όπα, πίσω. Μπράβο ρε μεγάλε. Μια σταλίτσα είναι. Αυτός που θα πάρει από το Μαμπόι. Μπράβο Αντώνη. δεν είναι. 30 είναι. 30 είναι. Αλλά έχουν γίνει και οι αλλαγές. Μπράβο! Πάμε! Μπράβο! Ξανά! Φύγε και εσύ, φύγε και εσύ. Μπράβο, μπράβο, τρέκα. Πολύ ωραία, προχωράτε. Άντωνε, Βγήκε, βγήκε. Έλα ρε παιδιά, εκείνο ο άνθρωπος. Πετάραμα. Φάουλ. Το έχουν όμως και τα παιδιά. Έλα όλοι πάνω. Πάνω Γιώργο, ανέβασέ τους Γιώργο. Τελευταία φάση. Μην εκεί, Ιβο, μην εκεί. Πρώτη στην μπάλα. Μέσα, μέσα. Μπράβο. Αυτό είναι. Μπράβο ρε Πέτρο. Μπράβο ρε Διονύση, Γύρνα τη, γύρνα τη. Μπράβο. Άμε ρε κοντά του ρε. Ξανά, ξανά. Πάρε μπάλα. Κόρνερ είναι ρε. Φάουλ μπορεί, κόρνερ όχι. Τρία λεπτά. Μπράβο διαιτητής που το λέει κιόλας, έτσι να ξέρουμε. Έχει χαλάσει το Matrix. Όχι με τον κόλλο ρε Βαγγέλη γαμώτο μου. Να είσαι τόσο κοντρολαρισμένος που έχεις απειλήσει με τον κόλλο στην μπάλα. Προστατεύεται. Ο Γεωργάκης είναι τσαμπουκάς, αλλά... Μπράβο! Μπράβο. Σαν γρήμη. Ωραίος!
πειράζει, πάμε πάνω. Τρέχτε πίσω! Πάρτε κάτι στην πόλη. Ανέβασε μόνος, προχώρα, στήριξε.